Στο δημοτικό στάδιο της Ρόδου, ο Ταραχούλσκι κάνει το 0-1 για την Καβάλα με κεφαλιά στο 81. Οι οπαδοί του Διαγόρα αρχίζουν και πετούν αντικείμενα στον πάγκο της Καβάλας και στη συνέχεια βάλουν και κατά του μεγαλομετόχου της ΠΑΕ, Μάκη Ψωμιάδη. Το παιχνίδι θα διακοπεί για 15 λεπτά. Στο αγωνιστικό κομμάτι η Καβάλα πέτυχε και δεύτερο γκολ στο 90 λεπτό με τον Σουλτανίδη, κάνοντας το 2-2 στο πρωτάθλημα. Στις αρχές του δεύτερου μέρους αποβλήθηκε ο Κωνσταντινίδης για χτύπημα εκτός φάσης σε αντίπαλο. Σήμερα ήταν ένα πολύ δύσκολο παιχνίδι. Wir hatten natürlich besonders in der ersten Halbzeit größere Probleme mit den starken Spielern von Diagoras. Είχαμε αρκετά προβλήματα σήμερα, μας δημιούργησαν αρκετά προβλήματα σήμερα η ομάδα του Διαγόρα, ειδικά στο πρώτο ημίχρονο. Wir hatten aber auch in der ersten Halbzeit durch ein paar leichte Abstimmungsfehler die Chancen auch ermöglicht. Αλλά η αλήθεια είναι ότι οι ευκαιρίες που δημιουργήθηκαν από μια μικροσύγχυση όσον αφορά τις τοποθετήσεις μας και στο ποιος θα πάει πρώτος στην μπάλα. Θα έλεγα ότι η Καβάλα δεν έπαιζε με παίκτες παραπάνω και δεν μιλάω για την αποβολή. Γενικά μιλάω. Και δεν θέλω να υποτιμήσω την νίκη αυτή τη μεγάλη της Καβάλας, γιατί μεγάλη είναι. Και ούτε την ομάδα της Καβάλας, γιατί σας είπα ότι είναι πάρα πολύ καλή ομάδα.